gonna. It's okay? Wait, because this needs to be more up. And I play now. I can play. 1, 2, 3, go. Πού είναι βρεμάδα η κοπελιά σου, αυτή που γνώρισες εχθές? Με σημαδεύεις με τη ματιά σου, όμως κουβέντα δεν μου λες. Αυτή η ακίδα η πονεμένη που μας τρυπάει και τους δυο, είναι η απόσταση καταραμένη. Αχ, και να ήταν τώρα εδώ. Οι αλυτάτες, οι ψυχοκράτες που την γυρεύουν να την βρουν. Αχ, και